Είμαστε κάπου στο δρόμο. Πηγαίνουμε από Θεσσαλονίκη δυτικά, έχουμε πάρει την Εγνατία οδό, θα περάσουμε από Μέτσοβο, από Ιωάννενα και θα κατευθυνθούμε προς Πρέβεζα με τελικό προορισμό τη Λευκάδα. Φύγαμε! Αυτό το ταξίδι πραγματοποιήθηκε τον Ιούνιο του 2020 και ελπίζουμε σήμερα να καταφέρουμε να φέρουμε το καλοκαίρι λίγο πιο κοντά. Περάσαμε την υποθαλάσσια σύραγγα Πρέβεζας Ακτίου και πλέον είμαστε Δυτική Ελλάδα, περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, είμαστε στερεά Ελλάδα και πηγαίνουμε προς Λευκάδα, σε λίγο θα είμαστε εκεί. Η Λευκάδα δικαιολογημένα αποτελεί αγαπημένο προορισμό για κάθε τύπο ταξιδιώτη. Μαζεύει και πολύ νεολαία, αλλά αποτελεί επίσης και ιδανικό προορισμό για οικογένειες. Είναι ένα νησί που έχει ένα τεράστιο ατού, το γεγονός ότι μπορείς να πας οδικός και δεν χρειάζεται ακτοπλοϊκή σύνδεση, αλλά κυρίως το γεγονός ότι υπάρχουν πανέμορφα γραφικά παραδοσιακά χωριά, σημεία με υπέρτατη θέα, πολλά γνωστά αγαπημένα παραδοσιακά προϊόντα και ο λόγος που ίσως ο περισσότερος κόσμος έρχεται στη Λευκάδα έχει κορυφαίες παραλίες. Πρωτοκλασσάτες παραλίες με βασιλιά όλων το Πόρτο Κατσίκι που πάντα φιγουράρει στη λίστα με τις 10 καλύτερες παραλίες της Ελλάδας. Και πολύ συχνά το Πόρτο Κατσίκι σκαρφαλώνει στην κορυφή. Δικαιολογημένα θα λέγαμε. Πάμε να εξερευνήσουμε τη Λευκάδα. Πατήσαμε Λευκάδα, είμαστε στο νησί που έρχεσαι οδικός και μπορεί να μην χρειάζεται να μπει σε πλοίο πρακτικά για να έρθεις, αλλά εμείς μπήκαμε σε πλοίο. Μπήκαμε από τη μία και βγήκαμε από την άλλη. Είναι μόνιμα εδώ το πλοίο, σαν γέφυρα για να περάσει στο νησί. Μπαίνοντας στη Λευκάδα, συναντάμε το μεσαιωνικό κάστρο της Αγίας Μαύρας με τον εντυπωσιακό φάρο. Βασικά δεν είναι στο νησί της Λευκάδας, είναι ακριβώς απέναντι, στην άκρη. Στην άκρη από εκεί υπάρχει μια πανέμορφη γλώσσα με άμμο, η οποία γύρω-γύρω έχει καταπληκτικά νερά. Κανονικά εδώ πέρα είναι η γέφυρα, αλλά τώρα είναι σε συντήρηση, γι' αυτό περάσαμε από το πλοίο. Το γεγονός ότι είναι εδώ το καράβι δεν επιτρέπει σε άλλα μικρότερα σκάφη να περάσουν από το κανάλι, αλλά κάποια στιγμή της μέρας το καράβι φεύγει για να μπορέσουν να περάσουν οι βάρκες. Αυτό εδώ είναι παλιό κτίριο του Ινοποιητικού Συνεταιρισμού και από πίσω υπάρχει ένα εκκλησάκι του Άι Γιάννη, από όπου βλέπεις υπέροχο ηλιοβασίλεμα. Ίσως έρθουμε μια άλλη μέρα. Για την ώρα θα πάμε να περάσουμε μέσα από την πόλη της Λευκάδας για να πάμε προς το μέρος που θα μείνουμε. Η πόλη της Λευκάδας βρίσκεται στο βορειότερο άκρο του νησιού. Είναι το πρώτο πράγμα που συναντάς όταν φτάνεις στο νησί. Έχει επίσημα περίπου 9.000 κατοίκους και μαζί με τον Πολύγυρο, την Άμφισσα, το Καρπενήσι και το Αργοστόλι είναι οι μικρότερες πρωτεύουσες νομών στην Ελλάδα. Είμαστε 10 λεπτά από την πόλη της Λευκάδας σε ένα χωριό που λέγεται Τσουκαλάδες και εδώ θα μείνουμε όσο θα είμαστε στη Λευκάδα. Πάμε να δούμε το σπίτι μας. Γεια σας! Γεια σας, Φύγη, Ηλέκτρα, η Στέλλα και ο Άλεξ, τι κάνετε? Καλά. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε και μας προτιμήσατε. Τέλεια, ωραία. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Εδώ θα μείνουμε. Σπίτι με 2 χώρους, όπως πάντα προτιμάμε. Αυτό είναι σαλονό κουζίνα με τραπέζι και μας έχουν εδώ παραδοσιακά προϊόντα. Μπάνιο και υπνοδωμάτιο. Έχει και κρεβατάκι για το μωρό μας. Η Λευκάδα φημίζεται για τα παραδοσιακά της προϊόντα, ειδικά για τα αμυγδαλωτά και τα κάθε λογής επτανησιακά γλυκίσματα, τα σαλάμια και ειδικά τις φακές εγκλουβής. Λαδόπιτα, παραδοσιακό γλυκό. Πω, ωραίο είναι. Πολύ λαδένιο. Είμαστε μέσα στο πράσινο και από εδώ βλέπουμε τέλειο ηλιοβασίλεμα. Φάτσα κάρτα. Καταστρώνουμε τα σχέδιά μας και ξεκινάμε την εξερεύνηση. Εδώ είναι η πόλη της Λευκάδας πάνω-πάνω, στα βόρεια. Εδώ είναι
η Αγία Μαύρα, περάσαμε από εδώ και τώρα είμαστε εδώ στις Τσουκαλάδες, κοντά στην πόλη. Ένα μέρος που οπωσδήποτε πρέπει να πάμε είναι νότια-νότια, στο Φάρο. Εκεί κοντά είναι και το Πόρτο Κατσίκι, πιο διάσημη παραλία της Λευκάδας. Και υπάρχει και φυσικά η ανατολική πλευρά με τον Ιδρύ και διάφορα άλλα γραφικά λιμανάκια που θα επισκεφθούμε. Λοιπόν, έχουμε δουλειά. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε τη βόλτα μας στην πόλη της Λευκάδας. Από την ξύλινη γέφυρα. Και όταν βρίσκεσαι εδώ είναι σαν να είσαι στη Βενετία του Ιωνίου. Οι γόνδολες μόνο λείπουν λίγο. Έχουμε τα παραδοσιακά, τα καραβάκια τα δικά μας. Βασικά το νερό πηγαίνει μόνο γύρω-γύρω από την πόλη της Λευκάδας. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι σε αυτό το ακροτήρι που είναι πολύ κοντά στη Στερεά Ελλάδα. Το πιο κοντινό σημείο από εκεί. Από εδώ πεζόδρομος με τα μαγαζιά. Από εκεί κυρίως τα πλεούμενα. Είναι η Μαρίνα και το λιμάνι. Και από εδώ τα σοκάκια. Ωραία, και τώρα βόλτα στα παραδοσιακά σοκάκια της Λευκάδας. Κεντρική πλατεία. Τον Ιδρύ θα πάμε να το δούμε στο δεύτερο μέρος του ταξιδιού μας στη Λευκάδα. Τώρα πάμε μέσα στην ενδοχώρα. Αναχωρούμε! Ανάμεσα στο χωριό που μένουμε, τους Τσουκαλάδες, και την πόλη της Λευκάδας βρίσκεται η Ιερά Μονή της Παναγίας Φανερωμένης. Είναι το πιο δημοφιλές μοναστήρι του νησιού. Η Ιερά Μονή Φανερωμένης Λευκάδας αποτελεί για αιώνες το θρησκευτικό κέντρο του νησιού, ως το αρχαιότερο και μεγαλύτερο μοναστήρι. Η Παναγία Φανερωμένη είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου, που είναι παράλληλα και η προστάτηδα και πολιούχος του νησιού. Από την πίσω μεριά έχει καταπληκτική θέα, φαίνεται η παραλία του Άι Γιάννη και η λιμνοθάλασσα της Λευκάδας. Μοναστήρι χωρίς γατούλα δεν γίνεται. Γατούλες δηλαδή. Ξεκινήσαμε να οδηγούμε στην ανατολική πλευρά του νησιού της Λευκάδας. Πηγαίνουμε νότια προς Νιδρύ και αυτό είναι το πρώτο γραφικό λιμανάκι που συναντάμε, η Λιγιά. Εδώ είναι το στενό πέρασμα της Λευκάδας και εκεί απέναντι είναι Στερεά Ελλάδα. Ενώ στην πόλη της Λευκάδας έχει περισσότερα κότερα, αγιώτες, οπλοϊκά, εδώ έχει κυρίως ψαροκάικα. Φύγαμε και ανηφορήσαμε από τον δρόμο που πηγαίνει πάνω στο βουνό
Από εδώ βλέπουμε τέλεια κάτω τον Ιδρύ και πίσω τα νησιά. Έχουμε πάρει τώρα έναν ορεινό δρόμο και πηγαίνουμε προς την Εγκλουβή. Είμαστε σε ένα από τα πιο γνωστά ορεινά χωριά της Λευκάδας, στην Εγκλουβή. Μνημείο Εθνικής Αντίστασης μπροστά στο παλιό σχολείο και απέναντι κεντρική εκκλησία του χωριού, ο Άγιος Γεώργιος. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία. Κοιτάξτε πανέμορφο μέρος κάτω από τον πλάτανο. Ορισμός παραδοσιακού ελληνικού ορεινού χωριού. Η Εγκλουβή είναι πάρα πολύ διάσημη για τις φακές της. Ίσως από τις καλύτερες και τις πιο γνωστές φακές της Ελλάδας παράγονται εδώ, στο Οροπέδιο, εδώ πέρα από πίσω. Και τώρα σε λίγο καιρό είναι η εποχή συγκομιδής. Οι φακές στα χωράφια πού είναι? Τα χωράφια είναι πάνω στο Οροπέδιο. Και τώρα σε τι φάση είναι, σε ποια? Είναι, ετοιμαζόμαστε για να ξεκινήσουμε να τις μαζεύουμε. Σε κάποια δεκαετία μέρες θα ξεκινήσουμε. Πάνω το ραντάρ τι είναι? Το παλιό? Το παλιό το ραντάρ είναι ανατολική βάση. Δεν υπάρχει τίποτα τώρα. Έχει καταληφθεί από το 1992-93. Ο δρόμος πηγαίνει? Βέβαια. Πόση ώρα από εδώ? 5 λεπτάκια. Ωραία. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Χαιρετούμε, γεια σας. Εδώ βασικά είμαστε ανάμεσα σε λόφους, ανάμεσα σε βουνά, σε μια γούρμπα του εδάφους. Ήρθε η ώρα να φάμε φακές Εγκλουβής. Απλή παραδοσιακή συνταγή. Και το κλασικό είναι στις φακές να βάζεις ξύδι. Αλλά μία φορά πρέπει να δοκιμάσεις να βάλεις κρέμα βαλσαμικού. Εντάξει, ξύδι έχει μέσα, αλλά έχει και τη γλυκιά γεύση που απογειώνει τη συνταγή. Όχο! Είναι που είναι ωραίες οι φακές. Με αυτό είναι ακόμα πιο ωραίες. Απ' τη μία μεριά υπάρχει ένα επικό εκκλησάκι, ο προφήτης Ηλίας, που βλέπει κάτω απίστευτη θέα τον Ιδρύ, όλη την περιοχή. Και επίσης από την άλλη μεριά, πάνω στο βουνό, υπάρχει παλιά ανατοϊκή βάση. Πάμε να τη δούμε. Φτάσαμε στο ίσως πιο επικό, πιο περίεργο και πιο εντυπωσιακό μέρος όλη τη Λευκάδα. Την παλιά ανατοϊκή βάση πάνω από το χωριό Εγκλουβή. Κάτω φαίνεται τον Ιδρύ, φαίνεται ο Σκορπιός, φαίνεται και το Μεγανήσι. Και ναι, είναι λίγο άσχημο όλο αυτό, έχει χαλάσει λίγο το σκηνικό, αλλά είναι εντυπωσιακό. Και αν είστε από αυτούς που σας αρέσουν έτσι παλιά εγκαταλειμμένα κτίρια, εδώ είναι ένα μέρος που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείτε. Αυτή εδώ η ανατοϊκή βάση φτιάχτηκε το 1962 και ήταν ουσιαστικά κεραία αναμετάδοσης για να διευκολύνει τις επικοινωνίες μεταξύ Ιταλίας και Ελλάδας. Ερχόταν το σήμα από τη μία και στελνόταν από την άλλη. Η βάση είχε δύο τμήματα, πάνω στο λόφο οι κεραίες με τις γεννήτριες, βασικά ο λόγος που υπήρχε η βάση, και λίγο πιο κάτω από το λόφο, από την άλλη μεριά, ήταν το στρατόπεδο. Η βάση εγκαταλείφθηκε κάπου το 1992 με 1993, επειδή η τεχνολογία είχε προχωρήσει και πλέον αυτά τα ραντάρ ήταν άχρηστα. Μετά όμως εγκαταλείφθηκε, έγινε πλιάτσικο, ήρθαν, σηκώσαν πράγματα, καταστρέψανε ό,τι βρήκαν και δεν βρήκανε. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει, οι πόρτες είναι ανοιχτές, απλώς θέλει προσοχή. Αυτά εδώ τα κτίρια παίζει να είναι ετοιμόρροπα. Εντάξει, εδώ ήταν γεμάτο μηχανήματα. Η Εγκλουβή. Εκεί κάτω ήμασταν πριν λίγο.
Καλημέρα! Σήμερα θα πάμε να εξερευνήσουμε την δυτική πλευρά του νησιού, την πιο άγρια, την πιο όμορφη. Με το 3 θα είμαστε στο αμάξι και θα πηγαίνουμε νότια. 3. Περάσαμε από πολλά χωριά και από καταπράσινα τοπία για να φτάσουμε στο πιο διάσημο σημείο του νησιού, σε μία από τις πιο φημισμένες παραλίες της Ελλάδας. Φτάσαμε στο Πόρτο Κατσίκι. Οδηγήσαμε καμιά ώρα νότια. Εδώ είμαστε σχεδόν στην άκρη της Λευκάδας, νοτιοδυτικά, κάτω-κάτω. Και αυτή θεωρείται η πιο όμορφη παραλία του νησιού. Εντάξει, είναι από τις πιο όμορφες παραλίες σε όλη την Ελλάδα. Εδώ στο πάρκινγκ έχει μαγαζάκια με διάφορα πράγματα, μπορείς να βρεις ό,τι θες να αγοράσεις, έχει και τραπεζάκια για να κάτσεις να φας αν θες. Εκεί πάνω είναι το πάρκινγκ για τα τροχόσπιτα. Εδώ έχει πάνω το πάρκινγκ για τα ΙΟΤΑΧΗ, πιο πάνω έχει και άλλο πάρκινγκ αν γίνεται χαμός και από εδώ υπάρχει μια σκάλα που κατεβαίνει κάτω στην παραλία. Είναι παραλία πολύ εύκολο να φτάσεις, δηλαδή ο δρόμος φτάνει πάρα πολύ κοντά στην παραλία, έχει λίγα σκαλοπάτια για να φτάσεις στην άμμο, σε σχέση με άλλες παραλίες που έχουμε δει σε άλλα σημεία της Ελλάδας. Κάποτε αυτό το μέρος ήταν πολύ δύσκολο να φτάσεις, δεν είχε τόσο καλό δρόμο. Βασικά κάποτε δεν υπήρχε καθόλου δρόμος, πώς να μόνο με καραβάκι. Υπάρχει αυτή εδώ η σκάλα που κατεβαίνει κάτω στην παραλία. Μικρή είναι. Κατεβήκαμε! Γυαλιά δεν χρειάζεται, ακόμα δεν έχει ήλιο, γι' αυτό ήρθαμε νωρίς. Πρώτον, για να μην έχει κόσμο και δεύτερον, για να μην έχει ήλιο. Αν και υπάρχει κομμάτι στην παραλία που έχει ήλιο ακόμα και πολύ νωρίς το πρωί, το μεγαλύτερο κομμάτι, αν έρθετε νωρίς, δεν έχει ήλιο. Και αυτό είναι ιδανικό αν έχετε μωρό παιδί. Το Πόρτο Κατσίκι είναι η πιο διάσημη παραλία της Λευκάδας και επίσης συγκαταλέγεται σχεδόν πάντα στις 10 καλύτερες παραλίες όλης της Ελλάδας. Για κάποιους είναι και η καλύτερη. Εξερεύνηση παραλίας. Στο πίσω μέρος της παραλίας έχουν βάλει κάτι πασάλους για να μην πηγαίνουμε να καθόμαστε εκεί, επειδή υπάρχει κίνδυνος να πέσουν βράχια από πάνω. Κυκλοφορούν και κάτι κατσίκα στα βράχια που μπορεί αυτά να γίνουν η αιτία να πέσει κάποιο πετραδάκι. Πόρτο Κατσίκι λέγεται. Τι περιμένατε, να μην έχει κατσίκα στους βράχους? Εδώ ο βράχος βγάζει νερά, έχει υγρασία. Εντάξει, η παραλία ενδείκνυται και για εξερεύνηση. Αν και αν έρθεις κατά καλό καιρό, εδώ πέρα είναι τίγκα στον κόσμο. Φυσικά το καλοκαίρι του 2020 είναι εντελώς διαφορετική ιστορία. Λιγότερος κόσμος σε όλα τα τουριστικά μέρη της Ελλάδας. Αυτό το καλοκαίρι η Ελλάδα είναι σαν να έχουμε γυρίσει 50 χρόνια πίσω. Κάπως έτσι παρθένα ήτανε τη δεκαετία του 60 και του 70 αυτά τα μέρη. Εδώ όχι μόνο έχει νερό, έχει και πρασινάδες. Πόρτο Κατσίκι! Τέλεια, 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 υπέροχη, πόσο τέλεια. Τρώμε κάτι και συνεχίζουμε. Εν τω μεταξύ, αν γκουγκλάρετε Πόρτο Κατσίκι θα δείτε κάτι φωτογραφίες με άπειρες ομπρέλες. Φαντάζομαι τον Αύγουστο εδώ πέρα δεν βρίσκεις χώρο για να κάτσεις. Αν και είναι μεγάλη παραλία. Το πολύ καλό όμως με τη Λευκάδα είναι ότι δεν έχει μόνο το Πόρτο Κατσίκι. Έχει άπειρες ωραίες παραλίες. Καμιά δεκαριά καλές top παραλίες. Μπορείς να επισκεφθείς, να κάνεις το μπάνιο σου και έτσι κάθε μέρα να πηγαίνεις άλλη και να μην βαρεθείς ποτέ. Και να σιγά σιγά ο ήλιος ήρθε σε όλη την παραλία. Είναι κάπου 10 και
και εμείς αναχωρούμε. Κάτω στην παραλία δεν έχει κάδους, αλλά έχει εδώ πάνω 12 κάδους παρακαλώ. Τα σκουπίδια σου τα παίρνεις μαζί σου και τα πετάς εδώ. Ανεβήκαμε και πάλι στο πάρκινγκ. Όταν ο πολλής κόσμος έρχεται, η ομάδα Happy Traveler φεύγει. Πριν μπούμε στο αμάξι, πάμε λίγο να δούμε τη θέα από εκεί. Πόρε, από εδώ φαίνεται τέλεια η παραλία. Αυτό εδώ το μέρος είναι κλειστό επειδή το γεφυράκι είναι κατεστραμμένο. Θα βγάλω απλώς μια φωτογραφία. Μέχρι εδώ πάει. Από εδώ και πέρα είναι πολύ επικίνδυνο, μην έρθετε. Και τώρα μπαίνουμε στο αμάξι και πάμε να εξερευνήσουμε το νοτιότερο σημείο της Λευκάδας. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ ακολουθήστε μας στο Instagram και εμένα και την Ηλέκτρα αλλά και το λογαριασμό της εκπομπής για να βλέπετε πού ταξιδεύουμε την κάθε στιγμή αλλά και να παίρνετε μέρος σε διαγωνισμούς που κάνουμε εκεί. Βρείτε όμως και τη σελίδα μας στο Facebook και κάντε μας ένα like γιατί εκεί ανακοινώνουμε κάθε εβδομάδα το επόμενο επεισόδιο αλλά και τους διαγωνισμούς μας. Και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο ταξίδι μας. Είμαστε στην πανέμορφη Λευκάδα. Εδώ είμαστε ακριβώς πάνω από το Πόρτο Κατσίκι, στους κάθετους βράχους. Και από εκεί είναι το νοτιότερο σημείο της Λευκάδας. Κοιτάξτε πόσο τέλεια φαίνεται το ακροτήρι με το φάρο. Από εδώ μέχρι το φάρο είναι ίσως μία από τις κορυφαίες διαδρομές για οδήγηση σε όλη την Ελλάδα. Πάμε να τα απολαύσουμε. Και γενικά να απολαύσουμε το φυσικό τοπίο που πάντα στα μέρη που υπάρχουν φάροι είναι μαγικό. Φτάσαμε στο τέλος του δρόμου, στο νοτιότερο σημείο της Λευκάδας, στον κάβο της Λευκάδας, με το φάρο Δουκάτο. Παίζει να είναι ένας από τους πιο εντυπωσιακούς φάρους της Ελλάδας. Βασικά παίζει να είναι φάρος σε ένα από τα πιο εντυπωσιακά σημεία της Ελλάδας. Είμαστε ακριβώς στη γωνία της Λευκάδας, κάτω-κάτω, νότια. Από εδώ φαίνεται πρακτικά όλο το νησί. Εδώ όλος ο χώρος ανοίξει στην υπηρεσία φάρων του πολεμικού ναυτικού. Αυτή η υπηρεσία είναι που συντηρεί όλους τους φάρους στην Ελλάδα και γι' αυτό λόγο όταν επισκέπτεστε φάρους, ακόμα και αν δεν είναι περιφραγμένοι, θέλει λίγο να είμαστε ευγενικοί. Δεν πετάμε σκουπίδια, δεν κάνουμε ζημιές, μπορούμε να πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες επειδή η φάρη είναι ίσως από τα πιο όμορφα μέρη που έχει σε όλη μας τη χώρα. Φτάσαμε στο φάρο για να δούμε και μερικές πληροφορίες να σας μεταφέρουμε. Υπάρχει ένα site, το fari.com, που έχει πληροφορίες για όλους τους φάρους της Ελλάδας. Λοιπόν, έχει ολόκληρη παράγραφο για αυτόν εδώ το φάρο. Στον Όμηρο αναφέρεται η Λευκά Πέτρη που λένε ότι είναι αυτός εδώ ο βράχος. Από αυτή εδώ τη μεριά έχει ύψος 60 μέτρα. Εδώ έχουν βάλει κάγκελα γιατί από αυτή τη μεριά είναι τα πολύ κάθετα βράχια. Κάπου το 1200 π.Χ. κάναν θυσίες εδώ. Πετάγανε διάφορα δώρα για το πνεύμα της τρικυμίας. Και πολύ αργότερα, κάπου το 400 π.Χ. πετούσαν κατάδικους. Αλλά αν δεν πεθαίνανε, τους χαρίζαν τη ζωή. Επίσης εδώ πέρα υπήρχε και ιερό του Απόλλωνα και υπάρχει και ένας άλλος μύθος από τον οποίο έχει προέλθει το όνομα Κάβος της Κυράς.
Ο φάρος αυτός κατασκευάστηκε το 1890. Το ύψος του πύργου είναι 14 μέτρα και το εστιακό ύψος του φάρου, δηλαδή η απόσταση από την επιφάνεια της θάλασσας, είναι 70 μέτρα. Όταν πρωτοφτιάχτηκε, λειτουργούσε με πετρέλαιο. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έσβησε και μετά ξαναλειτουργήσε το 1945, πάλι με πετρέλαιο. Λέει εδώ ότι το 1950 καταστράφηκε από σεισμό και μετά λειτουργούσε απλώς, όχι με πετρέλαιο, αλλά σαν πυρσός. Πυρσός ασετιλίνης. Ο φάρος αυτός ηλεκτροδοτήθηκε το 1986. Αφαιρέθηκαν τα μηχανήματα πετρελαίου και μπήκαν ηλεκτρικά. Από εδώ υπάρχει μονοπατάκι για να φτάσει στο νοτιότερο σημείο του νησιού. Γενικά εδώ είμαστε στο νοτιότερο σημείο του νησιού, είμαστε στο ακροτήρι. Αλλά αν θες να πας εντελώς στην άκρη στα βραχάκια, από εδώ πηγαίνεις. Το εντυπωσιακό με τη Λευκάδα και γενικότερα με τα Επτάνησα είναι ότι από τη δυτική πλευρά είναι πολύ πιο άγρια, έχουν κάθετα βράχια, λες και αποκολλήθηκε μια τεκτονική πλάκα, ενώ από την άλλη, την ανατολική πλευρά, είναι πολύ πιο ομαλή η μετάβαση της στεριάς στη θάλασσα. Αυτά τα απότομα βράχια έχουν σχηματίσει και όλες τις εντυπωσιακές παραλίες της Λευκάδας, πιο διάσημες παραλίες της Λευκάδας, και ο λόγος που η Λευκάδα θεωρείται ένα από τα νησιά με τις καλύτερες παραλίες σε όλη την Ελλάδα είναι η δυτική της πλευρά. Το Πόρτο Κατσίκι, η Εγκρεμνή, ο Άγιος Νικήτας, το Κάθισμα κλπ. Απίστευτη άγρια ομορφιά. Έχει κόσμο εκεί πέρα, έχει άτομα που κάνουν μπάνιο. Αν έχει πολύ αέρα εδώ πέρα δεν είναι καλή ιδέα να έρθεις στην άκρη. Και εδώ δεν έρχεσαι με παντόφλες, σαγιονάρες κλπ. Με καλά παπούτσια και κατά προτίμηση παπούτσια πεζοπορίας. Εδώ είναι το νοτιότερο σημείο της Λευκάδας, το ακροτήρι. Τα παιδιά ψαρεύουνε, δεν κάνουνε μπάνιο. Εδώ δεν κάνεις μπάνιο, είναι πολύ επικίνδυνα τα νερά. Και λίγο αερανάχη, έχει πολλά κύματα. Φανταστικό μέρος, κοιτάξτε εδώ. Μου αρέσει όταν φτάνω στα άκρα. Κοιτάξτε πόσο ξεκάθαρα φαίνεται το πώς δημιουργήθηκε η Λευκάδα. Από εδώ κάθετα βράχια και από εδώ πιο ομαλά. Κάπως έτσι πρέπει να είναι η πλάκα στο υπέδαφος του νησιού. Ωραία, πάμε τώρα πάλι πίσω. Εδώ το μέρος είναι πολύ άγριο, συστήνεται μόνο σε ταξιδιώτες που έχουν εμπειρία με ορειβασία, αναρρίχηση, γενικά που το έχετε με τα βράχια. Μην έρθετε εδώ για βολτούλα. Για βολτούλα πηγαίνετε μέχρι το φάρο. Πηγαίνουμε προς την παραλία των Εγκρεμνών και εδώ πέρα σε ένα σημείο έχει ένα φράχτη γεμάτο παπούτσια. Βασικά δεν είναι παπούτσια, είναι παντόφλες, σαγιονάρες. Έχει και μερικά παπούτσια, αλλά κυρίως παντόφλες. Και λογικά είναι πράγματα που έχει ξεχάσει κόσμος στην παραλία ή που έχει βγάλει θάλασσα. Τρέλα, έχει και μάσκα με αναπνευστήρα. Σαν εργοτέχνης είναι. Ωραία, πάμε. Πάμε στους Γκρεμνούς, είναι λίγο εδώ πιο κάτω. Ήρθαμε στην παραλία των Γκρεμνών, αλλά είναι κλειστή. Κάνουν έργα. Πριν από κάποιο καιρό είχε γίνει σεισμός και είχε καταστραφεί η πρόσβαση στην παραλία. Γι' αυτό το λόγο φτιάξαν καινούριο δρόμο και ακόμα το τελείωμα με τα σκαλοπατάκια δεν είναι 100% έτοιμο. Μπορούμε όμως να πάμε να δούμε την παραλία από εκείνο εκεί το σημείο. Από εκεί έχει τέλεια θέα και βλέπεις όλη την παραλία των Γκρεμνών. Εντάξει, τα νερά είναι καταγάλανα. Περιττό να πούμε πως το όνομα Γκρεμνή είναι επειδή είναι σαν γκρεμός. Βασικά είναι παραλία και από πίσω γκρεμός, απότομα βράχια. Πολύ δύσβατο μέρος. Τώρα φτιάχτηκε ο καινούριος δρόμος, δεν έχει ακόμα ανοίξει. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι μια παραλία που είναι σχετικά στενή. Από πίσω έχει κάθετα βράχια. Και αυτό εμπεριέχει και κινδύνους, γιατί πάντα υπάρχει κίνδυνος να είσαι εκεί και να πέσουν από πίσω βράχια. Το ότι η παραλία είναι κλειστή έχει ένα κακό και ένα καλό. Πρώτα το κακό. Δεν μπορούμε να πάμε. Δυστυχώς δεν μπορούμε να πάμε να τη δούμε από κοντά. Μπορείς να πας με καραβάκι. Αλλά τέλος πάντων, με αυτοκίνητο δεν μπορούμε να πάμε. Όμως έχει ένα καλό. Είναι εντελώς άδεια. Και μπορούμε να την αποθανατήσουμε όπως την έπλασε ο Θεός. Με την αεροπορία. Απογείωση!
Ωραία, είδαμε τους γκρεμνούς από ψηλά και ψηλά από εδώ από τη θέα αλλά και από τον drone. Και τώρα θα φύγουμε και θα πάμε ακόμα πιο βόρεια. Πάμε προς το μέρος που μένουμε, αλλά θα κάνουμε και καμιά στασούλα στο ενδιάμεσο. Το πρωί πηγαίναμε, δεν σταματήσαμε πουθενά. Τώρα στην επιστροφή χαζεύουμε λίγο τη διαδρομή και τα διάφορα χωριουδάκια από τα οποία περνάμε. Αυτό είναι το Αθάνη. Όλα αυτά εδώ τα χωριά έχουν τέλεια θέα, επειδή δεν είναι στην επιφάνεια της θάλασσας, είναι ψηλά. Ωραία, συνεχίζουμε. Πλέον είμαστε στο κεντρικό δρόμο που πηγαίνει από Λευκάδα Βασιλική. Αν θες να κάνεις το γύρο του νησιού, από αυτό το δρόμο θα το κάνεις. Δεν θα στρίψεις δεξιά για Πορτοκατσίκι, θα συνεχίσεις για Βασιλική. Και γύρω-γύρω μπορείς να φτάσεις μέχρι τον Ιδρύ. Αυτό το χωριό λέγεται Δράγανο. Εδώ δεν έχει θέα, δεν βλέπεις θάλασσα. Είναι σε μια κοιλότητα του εδάφους, έχει λόφους και από τις δύο μεριές. Εν τω μεταξύ εδώ, σε όλη την νότια Λευκάδα, έχει τεράστια παραγωγή μελιού. Παντού βλέπεις μελίσια και μαγαζάκια που πουλάνε μέλι. Κατοπόδι λέγουμε, Ντίνα. Η κυρία Ντίνα, Ναι. εδώ από το χωριό, Εδώ από το χωριό είμαστε παραγωγή μελιού, έχουμε διάφορα μέλια. Τα μελίσια που είναι εδώ κάτω, σε όλη την περιοχή. Σε όλη την περιοχή. Ποιο είναι το πιο διάσημο μέλι εδώ πέρα? Το θυμάρι. Α, θυμαρίσιο. Από το Κομιλιό που περάσατε μέχρι το Πόρτο Κατσίκι που Ναι. πήγατε, είναι θυμαρότοπος. Και σε 10 μέρες μαζεύονται από 5.000 μελίσια από όλη την Ελλάδα, γιατί είναι θυμαρότοπος και βγάζουμε πολύ ωραίο θυμάρι. Ωραία, τέλεια, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ και καλώς ήρθατε στο νησί μας. Γεια σας. Ένα πράγμα που θα παρατηρήσετε αν οδηγήσετε εδώ στην περιοχή είναι οι κολόνες υψηλής τάσης που ουσιαστικά διασχίζουν όλη τη Λευκάδα και πηγαίνουν εκεί στα νότια, δίπλα στο φάρο που ήμασταν, και από εκεί γίνονται υποθαλάσσιες και πηγαίνουν απέναντι Κεφαλονιά. Έτσι γίνεται η ηλεκτροδότηση Κεφαλονιάς. Άλλο ένα από αυτά τα γραφικά χωριά της Λευκάδας. Λέγεται Κομίλιο. Το επόμενο χωριό που συναντάμε είναι τα Χορτάτα. Εξάνθεια. Καλώς ορίσατε στην Εξάνθεια. Ήρθαμε σε ένα από τα πιο γνωστά και όμορφα χωριά της Λευκάδας. Η Εξάνθεια, το μπαλκόνι στη Δύση. Κοιτάξτε πώς είναι το χωριό, χτισμένο αμφιθεατρικά και έχει πολλά μπαλκόνια σαν αυτό που είμαστε τώρα για να απολαύσεις το ηλιοβασίλεμα. Επίσης, πάρα πολλοί μας προτείνατε να πάμε να φάμε στο εστιατόριο που είναι εκεί στην κορυφή του λόφου. Από εκεί έχει τέλεια θέα και τέλειο ηλιοβασίλεμα. Το χωριό είναι πολύ γραφικό και κυρίως χάρη στα παλιά του σπίτια. Βασικά, αρκετά από αυτά είναι μισοδιαλυμένα. Έτσι όπως είναι χτισμένο αμφιθεατρικά, το χωριό έχει πολλά μικρά σοκάκια με σκαλάκια. Εδώ είναι οι δύο εκκλησίες του χωριού, ο Άγιος Στέφανος και ο Αγιάννης. Και εδώ από πάνω είναι το ραντάρ της αεροπορίας και ακόμα πιο πάνω, από πίσω βασικά, είναι εκείνη η νατοϊκή αμερικανική βάση που πήγαμε την άλλη μέρα. Το ρολόι δείχνει άσχετη ώρα, δεν πάει καλά, αλλά χτυπάει καλά, χτυπάει καλά. Γεια σας κύριε Κωνσταντίνα, από εδώ από το χωριό. Ναι. Πόσους κατοίκους έχετε? Τίποτα τώρα. Τίποτα, πόσους δηλαδή? Κανένα 70. 70. Όταν ήσασταν μικροί πόσους θυμάστε εδώ? Θυμάμαι τα σπίτια γεμάτα. Όλα αυτά τα σπίτια. Με όλα. Και οικογένειες μεγάλες με τον παππού, με τη γιαγιά. Τώρα ρήμωσε.
Επισκέπτες όμως έρχονται να δουν το χωριό. Καλοκαίρι πολύ. Φέτος δεν είναι πολλοί που φοβάται τον κορονοϊό. Ναι, ναι. Είναι πάρα πολύ το καλοκαίρι. Ναι. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, δουλειά. Γεια σας. Πάμε στο μπαλκόνι. Ναι, εννοείται τέτοια μπαλκονάρα. Σκέψου να μην είχε και σύννεφα, πραγματικά τι ηλιοβασίλεμα θα είχε σήμερα. Ωραία, φεύγουμε τώρα από την Εξάνθεια. Γεια! Επιστρέψαμε σπίτι. Ήταν μια μεγάλη και γεμάτη μέρα. Θα φάμε εδώ κάτι. Πεντανόστιμο. Καλημέρα. Πάμε για μια πρωινή βολτούλα. Ήρθαμε να δούμε το φαράγγι της Μέλισσας. Αν και ο χάρτης μας πάει λίγο πιο κάτω, αφήνουμε το αμάξι εδώ επειδή ο δρόμος χαλάει απότομα. Να είμαστε στο φαράγγι της Μέλισσας. Πάμε να εξερευνήσουμε το χώρο. Φτάσαμε σε ένα καταπληκτικό μέρος με ένα τεράστιο βράχο και από εδώ κάτω έχει μια ταμπέλα που λέει πηγή σπηλιάς. Πάμε να δούμε. Να η πηγή σπηλιάς. Και εδώ σχηματίζεται και μια λιμνούλα, φυσική πισίνα. Δεν φαίνεται τίποτα. Happy Traveler χωρίς λίγη πεζοπορία δεν γίνεται. Κάτι τέτοιοι περίπατοι στη φύση είναι ίσως ό,τι πιο αναζωογονητικό μπορείς να κάνεις, ειδικά αν έρθεις σε έναν καλοκαιρινό προορισμό όπως η Λευκάδα και είσαι όλη τη μέρα στον ήλιο και τη ζέστη. Από τη βρύση που είχαμε δει πιο πριν υπάρχει ένα μονοπατάκι που περνάει από την άλλη μεριά. Βασικά δεν έχει καμία σήμανση, δεν ξέρω αν είναι σωστός δρόμος. Κρίμα είναι που δεν έχει ταμπέλες εδώ πέρα. Ενδιαφέρουσα ταμπέλα, πάλι καλά που υπάρχει για να ξέρουμε ότι από εκεί δεν πηγαίνει πουθενά. Ένα περίεργο ημιυπόγειο κτίσμα. Παλιό φαίνεται, μη πω αρχαίο. Ήρθαμε και στην επιφάνεια του ποταμού. Κοιτάξτε μέρος, απίστευτη σκιά έχει εδώ. Ο Ηρακλής δίψασε και τιμάει το τρεχούμενο νερό. Ωραία, φεύγουμε από εδώ. Γεια σας κυρία Τιμόκλεια. Γεια σου. Τι κάνετε? Ευτύχη μου. Καλώς ήρθατε, μια χαρά. Εδώ απολαμβάνω την όμορφη θέα, την αγαπημένη μου. Την καλύτερη ώρα ήρθαμε για να δούμε το τέλειο ηλιοβασίλεμα της Λευκάδας. Οχο, να το.
Κάπου εδώ ολοκληρώνουμε το πρώτο μέρος του ταξιδιού μας στη Λευκάδα. Στο επόμενο επεισόδιο θα εξερευνήσουμε περισσότερο την ανατολική πλευρά του νησιού και θα πάμε βόλτα με βάρκα με τον καπετάν Γεράσιμο. Θα κάνουμε γύρω-γύρω όλο το νησί του Σκορπιού και θα πάμε επίσης και στο Μεγανήσι για μια βολτούλα στο βαθύ. Επίσης θα κάνουμε βόλτα στον Ιδρύ και θα φτάσουμε στον εντυπωσιακό Καταράκτη. Θα δούμε επίσης τη Βασιλική στα νότια και το γραφικό ορεινό χωριό Καριά. Θα επισκεφθούμε όμως και το παραθαλάσσιο Αγιονικήτα στα δυτικά που δεν είδαμε σήμερα, καθώς και τη δημοφιλή παραλία Κάθισμα, από όπου θα απολαύσουμε ένα από αυτά τα ονειρικά ηλιοβασιλέματα του Ιωνίου. Για την ώρα περιμένουμε τα σχόλιά σας για το σημερινό μας επεισόδιο, καθώς και προτάσεις για επόμενους προορισμούς. Βρείτε τη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook και ακολουθήστε μας και στο Instagram. Και εμένα και την Ηλέκτρα και τον Ηρακλή, αλλά και τη σελίδα της εκπομπής μας happytraveler.gr. Θα χαρούμε να διαβάσουμε στα σχόλιά σας αν καταφέραμε να πετύχουμε τον σκοπό μας σήμερα, που δεν ήταν άλλος από το να σας ταξιδέψουμε νοερά σε αυτό το πανέμορφο νησί του Ιωνίου. Αν καταφέραμε να φέρουμε το καλοκαίρι λίγο πιο κοντά σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!